Γεια σας. Σήμερα ήρθα να επαναλάβω ένα περσινό εμβολιασμό για ένα φύλλο, γιατί πέρσι κάποιο αόρατο χέρι ήρθε και έσπασε όλα τα καλέμια. Βλέπετε, είναι βοσκοτόπια γύρω-γύρω και κάποιον δυσκολεύουν μάλλον. Νομίζω ότι θα το βρείτε και χιουμοριστικό, γιατί θα γελάσετε με αυτά που τραβάω με τις ταινίες. Για τους νέους να πω ότι διάλεξα 1 λεπτό και 2 μέτρια σε πάχος κλαδιά, περίπου 15 εκατοστά. Έκοψα λοξάτα 5-6 εκατοστά στο κάτω μέρος, κρατώντας από πάνω 2 σειρές μάτια. Δημιούργησε ένα σκαλοπάτι για να καθίσει καλά πάνω στον κορμό το εμβόλιο. Στο τέλος, για να διευκολύνω τη δίωδο των χυμών στον πόλη, αφαίρεσα λίγη ξερή φλούδα στις άκρες αριστερά και δεξιά. Το σκούρο χρώμα όμως, όχι το ανοιχτό πράσινο. Όταν δοκίμασα να σκίσω τη φλούδα για να βάλω το καλέμι, προβληματίστηκα γιατί δεν ξεκόλλαγε εύκολα. Και έτσι προτίμησα να δοκιμάσω πιο δίπλα. Με το γνωστό μας πια τρόπο, έβαλα πρώτα το λεπτό και μετά τα άλλα 2 καλέμια. Εδώ τα καλέμια τα βάζω στη μέση της τομής. Μπορείτε όμως να τα βάλετε και από τη μια μεριά, από όποια θέλετε. Όμως παρατηρώ ότι δεν σηκώνεται εύκολα η φλούδα και ίσως να μην φύγουν εύκολα. Μετά ήρθε η ώρα για το δέσιμο. Και εδώ αρχίζει το πανηγύρι. Αυτό που μου συμβαίνει δεν περιγράφεται. Χρόνια τώρα γκρινιάζω για τις ταινίες, που εκτός ότι για το κέρδος τις έχουν κάνει αόρατες, σπάνε και με το παραμικρό τράβηγμα. Με τι νεύρα να συνεχίσεις να δουλεύεις. Ό,τι ταινία και να βάλω, σπάει εύκολα. Άκουσα κάποιους φίλους που με συμβούλευαν για συγκεκριμένες μάρκες και τις αγόρασα. Αλλά τίποτα. Σε γενικές γραμμές τα ίδια χάλια είναι. Φροντίζω να έχω μαζί μου αρκετές ταινίες από διαφορετικές μάρκες. Αλλά σήμερα δεν με θέλει καθόλου. Τελικά χρησιμοποίησα ταινία ηλεκτρολόγου και όπως έδεσα τον κορμό. Μετά, κατά τα γνωστά, πάστα εμβολιασμού, πρώτα κάτω στην βάση των καλεμιών και μετά πάνω στις τομές, και κατόπιν έβαλα και στον κορμό για να κολλήσω ένα αλουμινόχαρτο, αφού δεν κατάφερα με τις ταινίες να το καλύψω. Στο τέλος, σκέπασα με πλαστική και μετά με χάρτινη σακούλα. Μετά, στο διπλανό κορμό, είπα να βάλω ένα καλέμι με τη μέθοδο Γκάιλερ. Έκανα ένα σκαλοπάτι σε ένα σημείο του κορμού και έβαλα ένα εμβόλιο με τον ίδιο τρόπο που έβαλα και τα προηγούμενα. Μετά είχα τα ίδια πάλι. Δεν κατάφερα μια και έξω να τυλίξω την ταινία. Τα έδεσα και εδώ όπως από τα νεύρα μου και μετά έβαλα πάστα εμβολιασμού. Στο τέλος κόλλησα αλουμινόχαρτο και το σκέπασα. Πιο δίπλα είχα άλλους 2 κορμούς από γριλιά να εμβολιάσω. Κοιτάξτε εδώ πως είναι τα κλαδιά που επιλέγω για εμβόλια. Παρατηρήστε καλά τα μάτια σε τι φάση είναι. Δεν είναι δηλαδή πολύ πεταγμένα. Δέστε το μήκος που έχουν και πώς είναι η τελική μορφή τους. Έβαλα ένα καλέμι στον πιο λεπτό κορμό και στον άλλον 2. Με τον ίδιο τρόπο που είδατε και πριν. Εδώ περιμένω καλύτερο αποτέλεσμα γιατί η φλούδα σηκώνεται πολύ εύκολα. Τα σκέπασα και έφυγα με την περιέργεια αν θα τα αφήσουν να πετάξουν. Την άλλη μέρα αγόρασα άσπρη ταινία υδραυλικού και μαύρη φαρδιά ταινία ηλεκτρολόγου και βρήκα την υγεία μου. Όμως είναι ακριβές και δεν συμφέρουν. Όταν επέστρεψα εδώ, είχα την αγωνία να δω το αποτέλεσμα. Στο πρώτο είχα ευχάριστη έκπληξη, έπιασαν και οι 2 κορμοί. Δεν έχουν ακόμη μεγάλη ανάπτυξη, αλλά θα μεγαλώσουν σίγουρα. Στους άλλους 2 κορμούς είχα καλύτερα αποτελέσματα όπως βλέπετε. Έχουν μεγαλύτερη ανάπτυξη. Τέλος καλό, όλα καλά λοιπόν. Αυτά ήταν τα μοναδικά που δεν είχα ελέγξει φέτος. Και με αυτά μπορώ να λέω πια ότι έπιασαν όλα τα μπολιάσματα ελιάς που έκανα φέτος σε φίλους και στα δικά μου. Αν δεν είχα πιάσει θα μου χάλαγαν το σερί. Γεια και χαρά σας.